Πάμε να δούμε αυτό εδώ το εύκολο θέμα σε δίκτυα κοχών. Ναι, στο σχήμα 1 φαίνεται μία αρχικοποίηση εκπαίδευση ενός του νουδού τύπου κοχών. Ναι, έχω 6 διανύσματα 2 διαστάσεων που θέλουμε να ταξινοθυμηθούν σε 4 κλάσεις. Άρα λοιπόν έχουμε καρφωμένα πάνω στο επίπεδο τα πρότυπα 1, 2, 3, 4, 5, 6 όπως μου τα δίνει εδώ στο σχήμα. Άμεση αντιπαραβολή με αυτό το οποίο έχουμε στο τυπολόγιο μας, όπου πάλι έχουμε καρφωμένα πρότυπα πάνω στο επίπεδο και έχουμε τους ανταγωνιστικούς νευρώνες, τους νευρώνες κοχώνεν, οι οποίοι θα ανταγωνιστούν για ποιος θα φτιάξει το κλάστερ του, έτσι που θα καλύψει πρότυπα. Καρφωμένα στο επίπεδο λοιπόν οι αριθμοί και οι ανταγωνιστικοί νευρώνες έτοιμοι να μετακινηθούν προκειμένου να καλύψουν τα πρότυπα. Όπως είδαμε λοιπόν, στα σημεία ΑΒΓΔ αποτυπώνεται τα αρχικά βάρη εκπαίδευση των ανταγωνιστικών νευρώνων. Όπως βλέπεις, δεν έχω τίποτα τοποθετημένο πάνω στους άξονες σας συνταγμένους, οπότε το θέμα θα απαντηθεί διαισθητικά. Θα απαντηθεί διαισθητικά για το πώς θα λειτουργήσει το δίκτυο έτσι με αυτούς τους ανταγωνιστικούς νευρώνες και αυτά τα πρότυπα καρφωμένα στο επίπεδο. Ενώ με αριθμίσει 1 ως 6 τα αντίστοιχα βάρη για τα 6 διανύσματα. Ποια είναι η τοπολογία του δικτύου, μας ρωτάει στο πρώτο ερώτημα. Και εδώ, για να βγάλουμε την τοπολογία, πρέπει να καθορίσουμε δύο πράγματα. Έτσι, η τοπολογία του δικτύου, κοχώνεν, όπως έχουμε πει, έχει δύο χαρακτηριστικά. Ποια κολοκύθια είναι στην είσοδο, πόσους νευρώνες εισόδου έχουμε. Και επίσης, πρέπει να καθορίσουμε. Οπότε λοιπόν αυτά καθορίζονται από τις συντεταγμένες τις οποίες έχουμε στην είσοδο και εδώ παίζουμε σε δύο άξονες όπως βλέπεις. Άρα λοιπόν οι νευρώνες εισόδου θα είναι δύο, ακριβώς παίζουμε στο διδιάστατο χώρο, θα το ξέρεις αυτό. Επειδή είμαστε δύο στο διδιάστατο χώρο, οι νευρώνες εισόδου θα είναι δύο. Οπότε λοιπόν οι νευρώνες εισόδου είναι δύο και επίσης οι νευρώνες εξόδου, οι ανταγωνιστικοί νευρώνες, οι νευρώνες κοχώνεν, είναι όσα αυτά τα οποία ανταγωνίζονται, τα οποία μας λέει ότι είναι 4. Είναι ο α, είναι ο β, είναι ο γ και είναι και ο δ. Στάνταρ λοιπόν η τοπολογία του δικτύου κοχώνεν, έτσι έχουμε το επίπεδο εισόδου και το επίπεδο κοχώνεν όπως λέμε. Και από το επίπεδο εισόδου θα φεύγουν ακμές, οι οποίες θα πηγαίνουν σε όλους τους ανταγωνιστικούς νευρώνες. Άρα λοιπόν αυτή εδώ είναι η τοπολογία του δικτύου και το παραδειγματάκι μας βοηθάει για να το εξάγουμε αυτό. Και εφόσον έχουμε γραφική αποτύπωση στο διδιάστατο χώρο, θα ξέρεις εσύ ότι σίγουρα οι νευρώνες που έχω στο επίπεδο εισόδου θα είναι 2. Αυτός εδώ είναι ο πρώτος για την συντεταγμένη Χ και αυτός είναι για την συντεταγμένη Ψ. Τώρα, αυτό που μας ενδιαφέρει λοιπόν είναι το ότι απαντήθηκε το πρώτο ερώτημα. Η τοπολογία είναι 2-4. Του δίνουμε και το σχήμα έτσι για να έχουμε και παραπάνω μονάδες. Ποια θα είναι τώρα, μας λέει, η σειρά μεταβολής των βαρών των 4 κλάσεων αν στην εκπαίδευση εμφανιστούν τα διανύσματα με τη σειρά αρρύθμισής τους. Άρα εδώ τώρα αυτό το θέμα πρέπει να ξεπεράσουμε τα προβλήματα μόνο και μόνο της αποτύπωσης. Αυτό που μας λέει είναι ότι τα διανύσματα θα εμφανιστούν με τη σειρά αρρύθμισής τους. Άρα λοιπόν θα εμφανιστεί πρώτα το 1, μετά το 2, μετά το 3, μετά το 4, μετά το 5 και μετά το 6. Και τώρα η σειρά αρρύθμισης λοιπόν των προτύπων, με ποια σειρά θα εμφανιστούν. Θυμάσαι εκείνο το παραδειγματάκι που είχαμε κάνει ότι καθορίζεται μια σειρά εμφάνισης και έχει αυτό σημασία γιατί ανάλογα με τη σειρά εμφάνισης θα γίνει και η μετακίνηση των νευρώνων κοχώνεν, έτσι. Άρα λοιπόν η σειρά μεταβολής βαρών η οποία μου λέει αυτός τώρα έτσι να γράψω καθορίζεται από το πιο πρότυπο που παρουσιάζεται. Δηλαδή, το πρώτο που παρουσιάζεται είναι το 1. Συνεπώς, οι 4 ανταγωνιστικοί νευρώνες, ο καθένας κάνει τον υπολογισμό του. Και νικάει ο νευρώνας, έχουμε πει, που απέχει το λιγότερο από το πρότυπο που παρουσιάστηκε. Άρα, λοιπόν, νικάει ο νευρώνας α. Συνεπώς, το πρώτο βήμα που θα γίνει είναι ότι ο νευρώνας α θα μετακινηθεί κατά μήκος της γραμμής αυτής, της γραμμής δηλαδή που συνδέει το 1 με το α. Γιατί είπα ότι νίκησε ο α, νίκησε ο α, διότι απέχει το λιγότερο από το πρότυπο 1, έτσι. Άρα λοιπόν το α θα μετακινηθεί και θα πάει προς το νευρώνα 1 και τελείως αντίστοιχα τώρα όταν θα παρουσιαστεί το πρότυπο 2, αυτή τη στιγμή λιγότερο από το πρότυπο 2 απέχει το α, άρα λοιπόν θα νικήσει πάλι το α και θα μετακινηθεί κι άλλο για να προσεγγίσει αυτό εδώ το πρότυπο. Αυτή είναι η διαδικασία εκπαίδευσης των δικτύων κοχώνεν, άρα λοιπόν αυτό το οποίο γίνεται. Οπότε λοιπόν στα δύο πρώτα νίκησε το α και μετακινήθηκε για να τα φτάσει αυτά και τώρα παρουσιάζεται το 3 και όταν παρουσιάζεται το 3 αυτό που απέχει τη λιγότερη απόσταση
Είναι έτσι, το Α έχει μετακινηθεί, υποτίθεται. Έχει πάει εκεί η χάρη του, εκεί πάνω. Οπότε λοιπόν αυτή τη στιγμή νικάει το γάμα, οπότε λοιπόν το γάμα θα μετακινηθεί κατά μήκος της γραμμής η οποία συνδέει το γάμα με το 3. Και τώρα πόσο πολύ θα μετακινηθεί, αυτό εξαρτάται από το ρυθμό μάθησης. Άρα λοιπόν το γάμα θα μετακινηθεί να πάει πιο εκεί, να προσεγγίσει το νευρώνα 3. Και τώρα στη συνέχεια παρουσιάζεται το 4 και τώρα έτσι όπως είναι η αποτύπωση, αυτός που απέχει λιγότερο είναι ο Δέλτα. Άρα λοιπόν ο Δέλτα νικάει αυτή τη φορά και θα μετακινηθεί να πάει να πέσει πάνω στο νευρώνα 4. Συνεπώς ο Δέλτα θα νικήσει μετά και θα μετακινηθεί. Και τελείως αντίστοιχα τώρα ο νευρώνας 5 απέχει λιγότερο από το Β. Ο Β λοιπόν θα νικήσει και θα πάει να προσεγγίσει το πρότυπο 5. Και τέλος θα νικήσει ο νευρώνας 6, οπότε λοιπόν το γάμα θα μετακινηθεί για να πέσει πάνω στο 6, έτσι. Άρα λοιπόν αυτή είναι η σειρά μεταβολής των βαρών, η οποία καθορίζεται άμεσα από τις ευκλείδες αποστάσεις. Πάμε και στο ερώτημα γάμα. Όταν τελειώσουμε το καλό, λέει η εκπαίδευση, σε ποιες κλάσεις θα έχουν αντιστοιχηθεί τα διανύσματα 1 έως 6. Σχεδιάστε μια δική σας εκδοχή για το πώς θα αποτυπώνονται τα ανταγωνιστικά βάρη στην περίπτωση αυτή. Όπως είδες ήδη από το παράδειγμα το Β, με βάση το γεγονός ότι και γι' αυτό βέβαια μας έχουν κάνει και αυτό το σχηματάκι να έχεις υπόψη σου, κάθε φορά νικάει ένας συγκεκριμένος νευρώνας. Συνεπώς μετά όταν ολοκληρωθεί μας λέει η εκπαίδευση μπορείς να οραματιστείς ότι το α μετακινείται να πάει να προσεγγίσει αυτούς τους νευρώνες και αυτό βέβαια που θα γίνει είναι μετά από πολλούς κύκλους εκπαίδευση είναι ότι σε κάποια φάση θα προσεγγίζει το ένα, θα κάνει κάποιες κολοτούμπες εδώ πέρα μέχρι που στο τέλος αυτό το οποίο αναμένουμε, ιδίως αν έχουμε κάποιο μεταβλητό ρυθμό εκπαίδευσης, είναι το α θα έχει καρφωθεί κάπου ανάμεσα στο 1 και στο 2. Επίσης μετά το δέλτα θα έχει πάει και θα έχει προσεγγίσει την πραγματικότητα, θα έχει ταυτιστεί με το 4, οπότε κάποια τέτοια μορφή θα έχει. Το γάμα επίσης θα νικάει όποτε παρουσιάζεται το 3 και το 6, οπότε στο τέλος θα σκάσει μύτη κάπου ανάμεσα. Και τέλος το β θα νικάει όποτε παρουσιάζεται το 5 και έτσι λοιπόν θα μετακινηθεί ούτως ώστε να πέσει πάνω στο 5. Οπότε λοιπόν αυτό το οποίο θέλανε εδώ είναι να τους δώσει μια τέτοια αποτύπωση χωρίς βέβαια τους ενδιάμεσους νευρώνες. Αυτοί έχουν μετακινηθεί, οπότε να φαίνεται το α είναι ανάμεσα στο 1 και στο 2, το β να έχει πάει να έχει πέσει πάνω στο 5, το α πάνω στο 4 και το γ πάνω στο 3 και στο 6. Οπότε θα έχει λυθεί με ένα τελείως γραφικό τρόπο η άσκηση αυτή και έτσι λοιπόν με ένα σχηματάκι τσιμπάμε τις απαραίτητες μονάδες. Όπου εδώ πέρα βέβαια εξεταστήκαμε πάνω στο αν έχουμε καταλάβει πώς λειτουργεί το δίκτυο Koch.